Και βέβαια τους αγωνιστικούς μας χαιρετισμούς στον Κώστα του Χαρδαβέλα. Τον Κώστα του Χαρδαβέλα, ο οποίος έγινε η αιτία για το ίσως το πιο ωραίο τίτλο αποκαταβολής ελληνικού ίντερνετ. Βεβαίως. Ένας τίτλος ο οποίος θα στοιχιώνει από εδώ και στο εξής και τις νύχτες και τις μέρες μας. Διαβάζω. Ναι. Κώστας Χαρδαβέλας. Πήγαν να με βιάσουν 15 Τούρκοι, αλλά ευτυχώς ήταν Κούρδοι. Υπόθηκε αυτό μέσα στο Σαββατοκύριακο. Ας μην τα λέμε εμείς, Πέτρο. Ας τα πει το θύμα. Ακριβώς. Ήταν μια αποστολή που έκανα στην Τεχεράνη. Την τελευταία νύχτα πριν πούμε στο Ιράν, ήμουνα στην Τουρκία, την πολύ άγρια, μέσα σε κάτι βουνά. Είχε τελείωνε η βενζίνη, δεν είχε βενζινάδικο να βάλω. Κάποια στιγμή λοιπόν στην αγωνία μου θα με τρώγανε οι Λύκοι, ήταν και 20 βαθμούς υπό το μηδέν. Ήταν πολύ κοντά στη Ρωσία, να σκεφτείς αυτό το μέρος που ήμουνα. Βλέπω ένα φωτάκι στο βάθος του ορίζοντα, πάω εκεί να μην σας απολογώ. Χτυπάω την. Είναι μια παράγκα, ανοίγουν την πόρτα. Είναι 15 αγριότουρκοι με μια σόμπα στη μέση με ξύλα. Είχαν κάτι κάστανα επάνω, θυμάμαι. Μπαίνω εγώ σε ένα κατέβη από τον Άρη με ένα κόκκινο σκούφο, ένα τζάκι με κάτι γούνες, κάτι γάλια. Καλώς τα ναυτάκια τα ζουμπουρλούδικα, θα σκέφτηκαν οι Τούρκοι. Εκεί υπόθηκε πρώτη φορά το παραμύθι με την κοκκινοσκουφίτσα, θεωρώ. Πώς πάει να στηθεί το story. Και μάλλον επειδή την πέρασαν κάστανο, γιατί κάτι κάστανα βάζανε στη φωτιά. Ακριβώς. Έχουμε μείνει εκεί που είναι. Ήμασταν εκεί που είχε το σκούφο. Στη φουφού του καστανά, σκόνη να γίνει. Τα κάστανα και 15 αγριάνθρωποι. Αγριότουρκοι. Αγριότουρκοι. Δεν είναι οι Τούρκοι οι ημερινοί, αγριότουρκοι με τους χαβλιόδοντες. Α, κάνουν ωραίο κρέας. Αρχίζουν λοιπόν να με ρωτάνε τι είμαι, αλλά χωρίς να ξέρουν να μιλήσουν καμία γλώσσα. Μπορεί να ξέρω εγώ English, έλεγα εγώ France, ξέρω Germany, no. Την ώρα που γινόντουσαν όμως αυτά, έλεγα δύο, οι οποίοι είχαν πάρει κάτι κάστανα και ερχόντουσαν να μου τα προσφέρουν, αλλά χαϊδεύοντάς με κιόλας, έτσι λέγοντας και γελώντας. Τι καλό παιδί, τι καλό παιδί. Και καταλάβαινα, γιατί αυτοί οι άνθρωποι έχουν υπόψη ότι ανεβαίνανε εκεί πέρα από το μήνα, ξέρω εγώ, Αύγουστο. Μόνοι τους και επιστρέφουν στα σπίτια τους να πούμε το καλοκαίρι, τον Ιούνιο. Ήταν λοιπόν, κατάλαβες τι γινόταν εκεί πέρα, αγριεμένο το μάτι τους. Και κατάλαβα ότι πίσω από αυτό που με λένε και με ρωτάνε και λοιπά, έχουν μια τέτοια διάθεση. Παιδιά, μιλάμε το ένστικτο του δημοσιογράφου, του μεγάλου πυλωρού, όχι του απλού πυλωρού, του μικρού του πυλωρού, του μεγάλου πυλωρού το ένστικτο. Δηλαδή κατάλαβε ο τεράστιος ρεπόρτερ Κώστας Χαρδαβέλας ότι αυτοί που του προσφέραν κάστανα και τον εχάιδευαν, ναι, ταυτόχρονα, δεν το έκαναν για να δουν την επιδερμίδα, την ποιότητα της επιδερμίδας του. Μήπως μετά από αυτή τη διήγηση αντικατασταθεί η φράση «με φιστίκωσε» με τη φράση «με καστάνωσε». Και σε μια θυμήθηκα ότι είμαι σε μια περιοχή Κούρδων, που τότε οι Κούρδοι αγαπάγαν πάρα πολύ τους Έλληνες, και εδώ θα πω ότι είμαι Έλληνας και ό,τι γίνει. Και λέω «Γιουνάν». Μωρό μου, ναι, του λένε, είσαι Έλληνας μωρό μου. Εντάξει, και έτσι κατά δήλωσή του γλίτωσε τον βιασμό. Ηθικό συμπέρασμα, οι Κούρδοι βιάζουν αρκεί να είσαι Έλληνας. Εκτός αν είσαι Έλληνας. Αρκεί να μην είσαι Έλληνας, ναι. Οπότε αν είστε Έλληνες, μην πάτε, μην χτυπήσετε καμιά πόρτα, τίποτα δεν θα γίνει. Ναι, ούτε Γιουνάν Λαβέ να φωνάξετε, δεν θα έρθει κανείς.